Χαίρετε, χαίρετε. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα βίντεο. Έχουμε έρθει σε ένα μέρος το οποίο λένε ότι ήταν εδώ πάνω οι αντάρτες. Θα κάτσουμε να το ψάξουμε όλο εδώ πέρα. Τις πέτρες, σαν ντουβάρια έχει. Και θα δούμε τι θα βρούμε. Εντάξει! Δεν πειράζει. Για άνοιξε το. Έλα. Κόλλησε. Όχι, το γέμισε. Α, τι είναι αυτό ρε? Αυτά είναι τα τέτοια. Αποστατικά. Τι καρδούλες βλέπω εκεί. Είναι λοκάκι. Βάλω και 7 βίντεο. Βάλω και 7 βίντεο. Τραβάω. 6 βίντεους έχεις εδώ. Αυτό είναι. Ναι. Με μικρό ποινιόσι το έχεις. Ή έτσι είναι αυτό. Να το ρε φίλε. Με τιμή 73. Τι φάση, κανένας κάλικας? Τι έγινε ρε μα? Πού είναι το τέτοιο? Εδώ ούτε μπρος δεν τα βάλαμε ακόμα ρε. Τι, κονσέρβα ρε φίλε. Κονσέρβα είναι. Για να μου την τρέλα σου. Δεν ξέρω πως πάει στο τέτοιο ρε φίλε αυτό. Ποιο? 65-63. Για κάλικα τον βλέπω. Κι εγώ. Άντε να το βγάλουμε μία. Βγάλε ρε εσύ, ό,τι θες κάνε. Άσε με να καπνίσεις το τσιγάρο μου πιο λίγο. Εγώ ήθελα τα μάξι μου, βγάλε. Έχει πολλά κλαδιά, άμα δεν είχε γαμότο και πέτρες κάτω. Πού πήγε ρε? Πέτρες δεν είναι τόσο πρόβλημα όσο είναι το τέτοιο. Εγώ θέλω να κάνω αυτό. Κάνε. Έτσι. Μπορεί να είναι κυνηγή ρε. Έχω περιέργεια τώρα. Έλα, σφαίρα. Και γεμάτη σφαίρα. Περίμενε.
πάνω τον βορρά. Τον βορρά. Τι γράφει? «1944» γράφει. Μάλιστα. Πάλι για σφαίρα το κόβω εγώ. Νάτινα. Και γεμάτη, Να μην σκάσει. Σιγά ρε, θα σκάσει. Όλο γεμάτες έχει εδώ πέρα, Τι σφαίρα είναι αυτή τώρα? Τι νούμερο σου βγάζει? Εσύ έχεις και παλμογράφο ρε φίλε. Πολύ σφαίρα ρε. «19, 68, 65, 63». Σφαίρα και εδώ. Πρέπει να τον έφαγαν εδώ. Δεν θα το βγάλεις? Το πιάνει, Ποιο? το pointer, για βάλε. Κάτσε λίγο γιατί μου βγάζει κάτι 38 εδώ, κάτι 31. Ακριβώς εδώ. Πρέπει να τον έφαγαν αυτόν και να τον έπεισε η λύρα εδώ. Μπορεί. Τι είναι αυτό ρε? Λαμαρίνα. Λαμαρίνα. Εδώ τι έχεις εσύ, μπανάνες? Μπανάνες έχω. Και ιστορίες, διαλυματάκι για φαγητό. Τραπεζάκι εδώ. Με θέα. Να φάμε μία. Και να ξεκινήσουμε πάλι. Για να δούμε. Όλο κόλπα είσαι ρε γάμο τον περλάω μου. Κοίταξε εδώ τώρα το μάτι. Τι κάνει. Βάζεις εδώ τις βέργες, λέει. Ο φίλος. Λέει. Ο φίλος. Αυτές είναι αγορασμένες από τον Βλάχο. 250 ευρώ τις πήρε. Αυτός που τις πήρε. Οκ. Το κρεμάς αυτό στο λαιμό σου. Τι κόλπα είναι αυτά ρε φίλε? Ναι. Τώρα πας εδώ. Ανοίγεις τον υποβολέα. 1002 κόλπα. Ωραία. Α. Ναι, έλα από εδώ.
Άντε να δούμε. Γυρνάει αυτή. Εδώ βάλει ένα σημάδι, λέει. Εδώ που πατάς. Mm. Κοίτα. Εδώ που πατάς, λέει ένα σημάδι. Τις σπηλιάβρες. Ρε το θείο ρε φίλε. Θα με τρελάνει. Έβγαλα εδώ. Λοιπόν, να τα μας. Νάρκη είναι αυτό τώρα, τι είναι αυτό? Σκασμένη. Δεν ξέρω. Καμιά νάρκη θα είναι αυτό. Σκασμένη νάρκη. Παίζει να είναι. Άλλος ένας στόχος. Φούιντος. Σφαίρα. Κάλικας. Τι γράφει? 43. Οκ. Κάλικας. Έχω κάπου εδώ 66. Κάλικας. Κάλικας. Πολύ σφαίρα. Πάρα πολύ σφαίρα εδώ πέρα.
Εδώ πρέπει να την έπεφταν και να ρίχναν από εδώ. Κάλικες, όλο κάλικες είναι αυτά. Όλο κάλικα. «41, 69, 90». Τώρα μου το έβγαλε πιο μικρό νουμεράκι. Τώρα δεν θα κάθομαι να βγάζω συνέχεια σφαίρες, δεν μπορώ. Κάλικες. Με κούρασαν. Όπα, αυτό τι. Τι σίδερο είναι αυτό, ρε. Περίεργο. Και το ορόσημο εδώ. Πολύ σφαίρα, πολύ τενεκεδάκι. Και με κούρασε. Του στρατού. Τι γράφει? Είδηση στρατού. Έχει κάτι βράχια εδώ μέσα. Ο θείος δεν ξέρω που πήγε. Ο θείος παίζει με τις βέργες. Η χαρά του είναι αυτή, να παίζει με τις βέργες. Βρες, να βρει και τίποτα και να φύγε, να με παράτησε εδώ πάνω. Θα με σπάσει τα νεύρα. Άτο, σφαίρα. Σε καλή κατάσταση, Τι γράφει? 41 γράφει, τι γράφει, ρε. Τις βρήκα, θείο. Τις βρήκα. Ναι. Θα φύγω εγώ με τα πόδια από εδώ. Χαιρετήματα, χαιρετήματα. Πολύ σφαίρα, πολύ τέτοιο, ρε. Εγώ βρήκα πάρα πολλούς κάλικες από τέτοιο που μου βγάζει 52 και 87 από κυνηγωτικό. Εδώ όμως μου βγάζει 92 και βαρέθηκα να το σκάφω. Έρχεσαι? Πάμε. Να, εδώ. Α, πιούμε καφεδάκι? Ναι. Οκ. Πάμε να βγάλουμε αυτό και... Πάμε να δούμε λίγο αυτό
Έτσι πως... Τι νούμερο σε βγάζει τώρα, για και είναι Τίποτα δεν μου βγάζει. Σε όλα τα μέταλλα τίποτα. Πού στο έβγαλες ένα ρε? Εδώ μέσα. Κάτσε και φέρνω το δει. Εμένα πάει και 1,5 μέτρο βαθιά ρε. Σιγά. Και εμένα τόσο πάει. Το βαθύ έτσι το χτυπάει. Γιατί εμένα πόσο χτυπάει ρε νομίζεις? Γιατί εμένα πόσο νομίζεις χτυπάει? 1,5 μέτρο σίγουρα βαράει μέσα. Τι είναι καλά? Κάτι είναι εδώ μέσα. Κάτι είναι. Να το. Έλα. Γιατί δεν το χτυπούσε το δικό. Δεν ξέρω, το μηχάνημα δεν μου το χτυπάει καθόλου. Μήπως είναι κανένα καρφί ρε φίλε, τι να σε πω. Εμένα δεν με το χτυπούσε το τέτοιο pick point. Και δεν έχω θήκες. Το pick pointer μου το χτυπάει, αλλά εδώ βλέπω το μηχάνημα καθόλου, τίποτα. Μέσα. Έχεις καμιά τέτοια θήκη να με δώσεις και εμένα? Όχι. Μην χαλάς το δικό μου. Κάτσε. Δεν ξέρω. Κοίτα εδώ πως το χτυπάει. Με κούρασε. Θα πιούμε καφεδάκι? Θες να το βγάλεις αυτό τι είναι? Έλα φέρε το τέτοιο. Δεν είναι 82. Για. Δεν είναι πάει. Τίποτα δεν χτυπάει ρε. Αυτό δεν χτυπάει τώρα. Αυτό δεν... Έχασε την σύνδεσή του με το... Με το αυτό δεν ξέρω να το κάνω. Θα το δω. Εδώ και... Αυτό μπορεί να είναι βαθιά. Κοίταξε το λέω. Το είδες? 80. 94. 90. 96, 92. Να το. Σκάψιμο. Κάτι τέτοιο είναι όμως. Πιστεύω ρε φίλε. Όχι ούτε κάλικας ούτε... Στην πέτρα πάνω. Κάτι την τέτοια. Να τη. Σφαίρα. Οχ. Μάλλον ήταν γεμάτη και την έσπασα με το χτύπημα. Ναι. Σκοτωθούμε κιόλας.